το όνομα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος. Αμήν. Ευλογήτως η Χριστέ ο Θεός ημών, ο πανσόφους τους αλείς αναδείξας, καταπέμψας αυτής το πνεύμα το Αγίον και δι' αυτόν την οικουμένην σαγηνεύσας, φιλάνθρωπε δόξασι. Καθίστε. Να το φτιάξουμε. Εντάξει, ακούγεται. Μην ακούτε και πολλά από αυτά που λένε οι πατέρες που μας φιλοξενούν, όπως ο πατήρ Γεώργιος και οι λοιποί. Από αγάπη τα λένε και τα φουσκώνουν, καταλάβατε τώρα. Και ευτυχώς που δεν είμαι μοναχός, γιατί στο Άγιο Όρος κυκλοφορεί κάτι, ότι λέει αν ακουστεί, λέει, ο καλόγερος στις Καριές, οι Καριές είναι η πρωτεύουσα, θα λέγαμε, του Αγίου Όρους, απέτυχε. Οπότε κατά αναλογία θα λέγανε ότι αν ακουστεί ένας παπάς έξω από την ενορία του, μάλλον κάτι δεν πάει καλά. Και ναι, αλλά ευτυχώς δεν είμαστε μοναχοί, οπότε μπορούμε να το αποφύγουμε αυτό. Χαίρομαι που είμαι μεταξύ σας και ευχαριστούμε το Σεβασμιότατο για την άδεια και την ευλογία και την προτροπή του να έρθουμε να μιλήσουμε εδώ, όπως και τον πατέρα Γεώργιο που συμμετείχε έτσι στη συνεννόηση για να έρθουμε, και τους λοιπούς πατέρες που έρχονται, αλλά και όλους εσάς, γιατί θα μπορούσατε, ας πούμε, να πάτε σε καμιά... Έχετε καρναβάλια, έχετε εδώ πέρα, έχετε τίποτε πάρτι καρναβαλιών? Λοιπόν, έχετε και από αυτά. Αφού λοιπόν είστε εδώ, σημαίνει ότι κάτι παραπέρα σας ενδιαφέρει εκτός από το κρέας, ας πούμε, και τα μασκαρέματα. Άλλωστε, τι ανάγκη έχουμε τα μασκαρέματα, όταν όλο το χρόνο είμαστε μασκαράδες. Και συγχωρέστε μου την έκφραση, αλλά το λέω με μία διάθεση αυτοκριτικής. Και ξέρετε πώς φαίνεται αυτό? Λίγα από τα πράγματα που κάνουμε είναι γνήσια. Λίγα από αυτά που κάνουμε είναι με ειλικρίνεια. Και θα πάμε κατευθείαν στο θέμα. Ας πούμε, μου είπανε να μιλήσουμε για την οικογένεια. Η οικογένεια για μας τους χριστιανούς, τους Ορθοδόξους, δεν είναι κάτι έτσι, ένας θεσμός της κοινωνίας. Να παντρευτώ, να αποκατασταθώ ή να τακτοποιηθώ που λένε, ή έστω να κάνω παιδιά. Κανένας από αυτούς τους λόγους δεν υπάρχει για την Εκκλησία. Ούτε καν να κάνω παιδιά για την Ελλάδα μας, να την κάνω μεγαλύτερη, μην έρθουν οι Τούρκοι που είναι περισσότεροι και μας πνίξουν. Δεν είναι αυτός ο λόγος που φτιάχνουμε οικογένεια στην Εκκλησία. Αλλά εμείς, ενώ φτιάχνουμε οικογένειες, δεν τις φτιάχνουμε ως Ορθόδοξοι, γιατί παριστάνουμε τους Ορθοδόξους. Δεν ξέρουμε τι λέει η πίστη μας, αλλά και αν το ξέρουμε, πολλές φορές θέλουμε να το ξεχνάμε. Έτσι κάνουμε οικογένεια για 1002 άλλους λόγους, εκτός από αυτό στο οποίο μας καλεί η Εκκλησία. Και η Εκκλησία γνωρίζει ότι ο άνθρωπος, ανάλογα με την κλίση του, ανάλογα με τα τάλαντα που έχει, ανάλογα με την επιθυμία του, διαλέγει δρόμο για τη θέωση, για τη σωτηρία, για τον αγιασμό. Έτσι λοιπόν, αν κάποιος διαλέξει το δρόμο της οικογένειας, δεν το κάνει ούτε για να κάνει παιδιά, ούτε για να διευθετήσει τις ανάγκες του, τις ψυχοσωματικές ή τις συναισθηματικές, ούτε για να μπορέσει να πει ότι τακτοποιήθηκα και έχω πρόσωπο να βγω στην κοινωνία αφού αξιώθηκα και έκανα οικογένεια.
Για την Εκκλησία μας αυτός που μπαίνει στο στίβο της οικογένειας είναι αυτός που διαλέγει να ενωθεί με τον Χριστό μέσω της σχέσης που θα αναπτύξει με τον σύντροφό του. Δηλαδή, ο γάμος αποτελεί σκαλοπάτι για να ενωθώ με τον Χριστό. Ο γάμος αποτελεί έναν πυρήνα, μια σχέση με τον άνθρωπό μου και με τον Χριστό, μέσα στον οποίο θα μάθω να αγαπάω, θα μάθω να ταπεινώνομαι, θα μάθω να θυσιάζομαι και μέσα από αυτά θα αντιληφθώ πολύ καλύτερα τι είναι αυτά που μου έχει πει ο Χριστός για τη θυσία, για την αγάπη, για την ταπείνωση, και μέσα από έναν τέτοιο γάμο όλη η κοινωνία όντως αλλάζει, βγαίνουν παιδιά τα οποία είναι χρήσιμα και γίνονται όλα τα άλλα και όντως και τακτοποιούμαστε και αποκαθιστάμεθα, αλλά όχι επειδή πάμε γι' αυτό, επειδή πάμε για τον Χριστό. Βάλτε τώρα με το μυαλό σας πόσο μασκαράδες είμαστε, συγχωρέστε μου την έκφραση, είναι λίγο οξία θα έλεγα, όταν παντρευόμαστε. Πάμε στις εκκλησιές και συνήθως πάμε Σάββατο βράδυ, έτσι, την ημέρα που είναι για τους κεκοιμημένους και κάνουμε τα μνημόσυνα, επειδή βολεύει την πάμε και κάνουμε γάμο. Και πάμε με φουσκωμένα τα μαλλιά οι γυναίκες, με κολαρισμένα πουκάμισα οι άντρες. Καμιά φορά δυσκολευόμαστε να αναγνωρίσουμε την ύφη αν την ξέραμε νωρίτερα, γιατί την έχουν μεταμορφώσει. Όλες οι νύφες γιορτάζουν τις μεταμορφώσεως. Λοιπόν, και πάμε εκεί πέρα με λίγο προσοχή στο μυστήριο, ίσως χωρίς και πολλή προετοιμασία, με έναν εγωισμό ότι τα κατάφερα, θα ζήσω το όνειρό μου, μπομπονιέρες, ρύζια, καταλαβαίνετε, σαμπάνιες, πισίνα δίπλα στη σαμπάνια, οπωσδήποτε και στην τούρτα, only you, you are my destiny, ελληνικά πράγματα και ορθόδοξα. Λοιπόν, και αρχίζει ο γάμος με μία μασκαράτα. Με μία μασκαράτα. Ένα αποκριάτικο πάρτι ο γάμος αυτός. Και μετά, πω δεν μπορώ, κουράστηκα. Αν μου έλεγε κάποιος ότι ο γάμος έχει ξενύχτη γιατί ξέρεις το παιδί θα κλάψει, δεν ξέρω θα το αποφάσιζα. Τι, εγώ θα κρατήσω το παιδί, γιατί δεν το κρατάς εσύ? Εγώ θα πλύνω τα πιάτα, γιατί δεν τα πλένεις εσύ? Και εγώ δουλεύω. Εγώ δουλεύω πάλι κι εγώ. Και τι θα γίνει? Τα δικά μου, τα δικά σου, το δικαίωμα του ενός, το δικαίωμα του άλλου, υποχρέωσή σου είναι. Ακούγονται αυτά στους γάμους? Μπα. Εδώ ελπίζω στη Φιλιππιάδα όχι. Λοιπόν, και μετά από λίγο ξενέρωσα. Το έχετε ακούσει αυτή τη λέξη? Είναι νεοελληνική. Ξενέρωσα. Δεν είναι ότι δεν έχω νερό. Βγαίνει από το ανέραστος. Μου φύγει ο έρωτας. Αυτό σημαίνει ξενέρωσα, έτσι. Γιατί δεν υπήρχε ποτέ στερεωμένος αυτός ο έρωτας σε μια πραγματική βάση. Και ο ένας και ο άλλος συμμετείχαν σε ένα πάρτι μασκέ, φόρεσαν τις μάσκες τους, για την ακρίβεια ούτε καν μασκέ, σαν και αυτά πώς τα λένε στην Πάτρα, που είναι κάτι χωρί που όλοι είναι τόσο μεταμφιεσμένοι που δεν ξέρει ποιος είναι ο άλλος, και μετά πέφτουν οι μάσκες και ξέρουμε τι γίνεται. Τα μπουρμπούλια πώς τα είπατε. Λοιπόν, ουσιαστικά αυτό γίνεται και ξενερώνει. Χάνει το ενδιαφέρον του ένας για τον άλλον, δεν θέλει να συνεχίσει το γάμο. Φτάσαμε οι γάμοι που γίνονται μέσα στην εκκλησία, που ευλογούνται από ιερέα και που υπάρχουν και άνθρωποι που έχουν προσευχηθεί για αυτό το γάμο, να έχουν πάνω από 50% διαζύγια. Φτάσαμε αυτοί οι γάμοι που θα έπρεπε να είναι το φως για να φωτίζει και τους υπόλοιπους, που θα έπρεπε να είναι πηξίδα και να δείχνει η κατεύθυνση στους υπόλοιπους, να είναι γάμοι για τους οποίους και εμείς οι ιερείς που τους τελούμε πολλές φορές λέμε τώρα πώς θα πάει. Εγώ το έχω πει και δημόσια, θα το ξαναπώ, στους 10 γάμους που κάνω είναι ζήτημα στον έναν να χαίρομαι πραγματικά.
Ενίοτε έχω την αίσθηση ότι μπαίνουμε σε μία αρένα, σε ένα ιδιότυπο survivor. Ποιος θα επιβιώσει από αυτή την κατάσταση. Βλέπεις τη μία να πάει να του πατήσει το πόδι, τον άλλο να θέλει να το παίξει ότι έχει το πάνω χέρι, την πεθερά, τον πεθερό από εδώ και από εκεί να κοιτιούνται με τους άλλους σαν να είναι έτοιμοι να πετάξουν τα βόλια, τις σφαίρες ο ένας τον άλλον. Και αν ξέρεις και 5 πράγματα παραπάνω από το πετραχύλι, λες Παναγιά μου βόηθα, να δούμε τι θα βγει. Και όλο αυτό γίνεται γιατί πάμε μασκαρεμένοι. Και απέναντι στο Θεό και απέναντι στον άνθρωπό μας και απέναντι και στους υπόλοιπους ανθρώπους που είναι γύρω από το ζευγάρι. Πάμε μασκαρεμένοι και ακατήχητοι και δεν ξέρουμε τι θέλουμε από ένα γάμο. Αν επιτέλους ο γάμος είναι για να διευθετήσω τις σεξουαλικές μου ανάγκες, εγώ το λέω και στα νέα τα παιδιά, μην τις διευθετήσετε με το γάμο. Αλήθεια. Τουλάχιστον όταν κάποιος αμαρτάνει και το ξέρει. Αλλά όταν μπαίνει σε ένα γάμο για αυτό το λόγο και γιατί του είπε η μαμά του τελείωνε, πότε θα κάνεις παιδιά? Να φανερωθεί στην κοινωνία η αξιότητά σου, έτσι, ότι είσαι καλό παιδί, ότι είσαι καλή κοπέλα. Αν είναι να πάτε γι' αυτό στο γάμο, μην πάτε ποτέ. Δεν υπάρχει λόγος. Στο γάμο πάμε για να μπορέσουμε να πιάσουμε τον άνθρωπό μας από το χέρι και να πάμε στο θρόνο του Χριστού και να του πούμε «Ιδού, το δώρο που μου έκανες, το εκτίμησα, το πρόσεξα και στο φέρνω, ελπίζω, αναπαυμένο από μένα μπροστά σου». Έλεγε ο Άγιος Γέροντας Εμιλιανός της Σιμωνόπετρας ότι οι έγγαμοι θα κριθούν, λέει, από το κατά πόσον ξεκούρασε, ανάπαυσε ο ένας τον άλλον. Δηλαδή δεν θα ρωτήσει το Γιάννη αν έκανε πολλές νηστείες, αν έκανε ξέρω εγώ πόσες γονικλησίες, πόσα κουμποσκήνια. Αυτά όλα είναι εργαλεία, χρήσιμα. Άλλο θα το ρωτήσει. Η γυναίκα σου τι λέει για σένα? Έγινες αφορμή να δοξάζει το Θεό? Ή λέει ανάθεμα την ώρα, κατάρα τη στιγμή? Επειδή αύριο είναι και της κρίσεως, ξέρετε που θα πάμε μπροστά στο Θεό που λέει και θα ρωτήσει «Επίνασα και μου δώσατε να φάω, δίψασα και μου δώσατε να πιω, και αν τα κάνατε όλα αυτά, καλώς τα κάνατε και ελάτε στο παράδεισο, στη βασιλεία μου, γιατί είστε δικοί μου, τα κάνατε σε μένα». Αυτό προσαρμόστε το και στη σχέση μας με τον άνθρωπό μας. Προσαρμόστε το και εκεί. Γιατί στη θέση του συνανθρώπου που πείνασε, που δίψασε, που ήταν γυμνός, που ήταν μόνος του, που ήταν φυλακισμένος και ασθενής, είναι και ο άνθρωπός μας. Και αυτό το πείνασα και δίψασα δεν είναι μία ανάγκη μονοσήμαντη. Μπορεί να πεινάει και να διψάει για λίγο προσοχή. Μπορεί να πεινάει και να διψάει για κάτι άλλο. Και εμείς να μην δίνουμε σημασία. Έρχεται λοιπόν η Εκκλησία και μας ελέγχει αγαπητικά με το λόγο της. Και μας λέει, παιδιά, ακόμη και αν έχετε κάνει λάθος, αλλάξτε τρόπο. Μάθετε τι έχετε κάνει ή τι θέλετε να κάνετε, τι πρόκειται να κάνετε και κάντε το σωστά. Έρχεται η Εκκλησία και μας φέρνει μπροστά μας παραδείγματα ανθρώπων που τίμησαν το γάμο τους. Και εδώ οφείλω λίγο να σας πω ότι εμείς οι άνθρωποι της Εκκλησίας που μας λέτε εμάς τους παπάδες, όλοι είμαστε της Εκκλησίας, κατά λάθος έχουμε κάνει ένα μεγάλο λάθος. Επειδή πολλοί Άγιοι βγήκαν από μοναστήρια και είχαν μία συνοδεία πίσω, κάποιους μοναχούς να γράψουν για το γέροντά τους, περάσαμε αθελά μας το μήνυμα ότι μόνο από τα μοναστήρια έχουν βγει Άγιοι. Ενώ οι Άγιοι που βγήκαν από τις οικογένειες δεν είναι πολύ γνωστοί γιατί δεν είναι εύκολο. Ποιος θα γράψει, ο γιος για τον πατέρα και για τη μάνα, ξέρω εγώ, είναι δύσκολο αυτό.
ή ο εγγονός. Και έτσι αυτοί οι Άγιοι που βγήκαν μέσα από οικογένειες δεν είναι γνωστοί, αλλά αυτό δεν σημαίνει ότι είναι λιγότεροι στην ποιότητα και στην ποσότητα από αυτούς που βγήκαν από τα μοναστήρια. Και αγαπάω πάρα πολύ το μοναχισμό, να το ξέρετε, δεν το λέω σαν με ανταγωνιστική διάθεση, αλλά πάρα πολλοί άνθρωποι γύρω μας αγίασαν και αγιάζουν μέσα στο στίβο αυτό που λέγεται οικογένεια, μέσα στο στίβο αυτό που διδάσκει αγάπη και ταπείνωση και συγχωρητικότητα και όλα αυτά για τα οποία διαβάζουμε στα γεροντικά, διαβάζουμε στους βίους των οσίων πατέρων και μητέρων της Εκκλησίας μας. Θα μπορούσαμε να γράψουμε πραγματικά μια ασκητική της οικογένειας και του γάμου και να αναφερόμαστε σε πολλά παραδείγματα τέτοιων ανθρώπων. Έχουμε άντρες και γυναίκες που σήκωσαν σταυρούς πραγματικούς μέσα στην οικογένεια και τους σήκωσαν λεβέντικα, με φιλότιμο, με οσιότητα και δικαιοσύνη και που είναι άγνωστοι σε εμάς. Έχουμε ανθρώπους που απατήθηκαν και δεν έσπευσαν να χρησιμοποιήσουν το δικαίωμα να πάρουν διαζύγιο. Αλλά είπαν θα κερδίσω τον άνθρωπο με την αγάπη μου. Και ξέρετε, και αν δεν το ξέρετε σας το λέω, τι γροθιά είναι στην εικόνα μας, στο εγώ μας, να ξέρουμε ότι ο άλλος με απάτησε. Γι' αυτό και ο Χριστός είπε αυτός είναι λόγος που μπορείς να διώξεις τη γυναίκα σου ή τον άντρα σου. Γιατί ξέρει ότι είναι πολύ δύσκολο. Αλλά και αν κάποιος θα καταφέρει και συγχωρήσει και προχωρήσει τη σχέση πιο πέρα, αυτός είναι μάρτυρας. Έχει μισθό μάρτυρος. Έχουμε λοιπόν τέτοιους ανθρώπους αρκετούς. Έχουμε ανθρώπους που διαπίστωσαν ότι ίσως έγινε λάθος στην επιλογή του προσώπου και παρόλα αυτά υπηρέτησαν το γάμο με αγάπη, με φιλότιμο και δεν φάνηκε ποτέ αυτό το λάθος. Αντιθέτως δικαιώθηκαν από την πορεία και όχι από την επιλογή. Σάμπος και οι μοναχοί αδελφοί μας που είναι στα μοναστήρια, πιστεύετε ότι κανένας από αυτούς δεν είχε ποτέ το λογισμό ότι ίσως έκανα λάθος? Ίσως να έπρεπε να παντρευτώ. Αλλά εκεί είναι που χωρίζει το πράγμα. Και κάποιος λέει μπορεί και να είχα κάνει λάθος, μπορεί και όχι, αλλά εγώ θα κάτσω και θα αγωνιστώ. Και αγιάζει. Και ο άλλος λέει μάλλον έκανα λάθος και σηκώνεται και φεύγει και πετάει το σταυρό από πάνω του. Αυτός δεν παίρνει μέρος συνήθως στην Ανάσταση. Γιατί μέσα στην Ανάσταση πάμε πώς? Μέσα από το σταυρό. Ξέρετε πόσοι άνθρωποι έγγαμοι, σηκώνοντας την καθημερινότητα, τις μέριμνες, τις βιωτικές, τις σχέσεις που αναπτύσσονται με το αντρόγυνο, στα παιδιά, στους συμπεθέρους, σε όλο τον κύκλο που περιβάλλει μια οικογένεια, δούλεψαν με προσευχή, με πραότητα, με μακροθυμία, με μια καλή διάθεση, με έναν καλό λογισμό για τα πράγματα και κατόρθωσαν να φτιάξουν πραγματικά παραδεισένια τμήματα μέσα στις οικογένειες, να φτιάξουν οικογένειες που μυρίζουν παράδεισο από αυτή τη ζωή. Πάρα πολύ. Ίσως δεν θα τους μάθουμε ποτέ, αλλά σίγουρα αν αφήσετε τον εαυτό σας να σκεφτεί το καλύτερο παράδειγμα οικογένειας που έχετε στον μικρό σας περίγυρο, στην κοινωνία σας, στην τοπική, θα βρείτε τέτοιους ανθρώπους πίσω. Έχω φέρει ένα παράδειγμα εκεί στα μέρη τα δικά μας, ήταν ένα ζευγάρι, ο κ. Μανώλης και η Μανόλενα. Τότε έτσι τους λέγανε, δεν ήξερα το όνομα της γυναίκας. Και όταν όλοι οι Μανόλιδες και οι άντρες της εποχής εκείνης ήταν στο καφενείο και η γυναίκα στο σπίτι, ο Μανώλης δεν πήγαινε στο καφενείο. Αντιθέτως, κάθε απόγευμα εμείς παίζαμε στο χωριό μπάλα, ξέρω εγώ και αυτά, το καλοκαίρι, αυτοί κάναν τη βόλτα τους, δίπλα ο ένας τον άλλον, ερχόντουσαν και στο σχολείο που παίζαν τα παιδιά, πάντα είχαν κάτι, καμιά καραμέλα, κάτι να μας δώσουν, πάντα είχαν ένα καλό λόγο αν δεν είχαν κάτι να μας δώσουν και τους βλέπαμε χαρούμενους. Το Μανώλη το δουλεύανε στο χωριό. Γιατί τώρα λέει, τι κάνει αυτός, τρέχει πίσω από τη γυναίκα του. Δεν τον ένοιαζε. Τα παιδιά τους ήταν μακριά, δουλεύανε. Αυτοί οι δυο ήταν χαρούμενοι άνθρωποι. Και ξεχώριζαν από όλους τους άλλους στο χωριό. Όταν έφυγε η Μανόλενα, ο Μανώλης πήγαινε σαν τις χήρες του χωριού, ίσως
μοναδική πρωτιά πανελληνίως, και άναβε το καντήλι της γυναίκας του. Δεν ξέρω αν υπάρχει κανένας χήρος να πηγαίνει στο νεκροταφείο να ανάβει καντήλι. Και βέβαια βλέποντας αυτό το πράγμα, με τα χρόνια, και εγώ άρχισα να σκέφτομαι, μωρέ, τι είχε αυτός διαφορετικό από τους άλλους. Ήταν απλά ερωτευμένος, θα ήταν σίγουρα, αλλά δεν ήταν αυτό. Ήταν από τους ανθρώπους που εξομολογιόντουσαν και κοινωνούσαν. Όταν οι άλλοι δεν πλησίαζαν το Άγιο Ποτήριο, γιατί θεωρούσαν ότι δεν είναι και σούπα η Θεία Κοινωνία, το έχετε ακούσει έτσι, να πηγαίνουμε να κοινωνάμε τακτικά. Αυτοί πήγαιναν και κοινωνούσαν. Και τότε καταλάβαμε ποιο ήταν το μυστικό του Κυρμανόλη και της γυναίκας του. Ότι είχαν σχέση με τον Χριστό. Εμείς θεωρούμε ότι θα κάνουμε ένα γάμο που θα βασίζεται στην ομορφιά μας, στη σωματική μας δύναμη, στις ερωτικές επιδόσεις μας, το έχειν του καθενός, στα χρήματα, στην ρόδα που έχει ο άντρας, έτσι, ή στην ομορφιά και τις καμπύλες που έχει η γυναίκα, και την πατάμε. Και δεν βάζουμε μέσα στο σπίτι μας αυτόν που είναι εκείνος που αρμόζει αυτούς που δεν θα ασμίγανε ποτέ. Η αρμόκολα για να δέσει ο άντρας και η γυναίκα είναι ο Χριστός. Και μέσα στην ακολουθία του γάμου λέμε ότι παρακυρίο αρμόζεται ανδρή γυνή. Ο άντρας και η γυναίκα, λέει, αρμόζεται από το Θεό. Και εμείς νομίζουμε ότι ταιριάξαμε μόνοι μας. Και κοιτάζουμε να θρέψουμε το γάμο με τις δικές μας ικανότητες. Με την εξυπνάδα μας και όλα αυτά που είπαμε. Και γι' αυτό και δεν τα καταφέρνουμε. Και ενώ δεν τα καταφέρνουμε, δεν ερχόμαστε και σε συναίσθηση. Γιατί δεν έχουμε μάθει ποτέ να τον βάζουμε στη ζωή μας τον Χριστό. Ακόμη και εμείς που είμαστε εδώ χριστιανοί, δείχνουμε με τον τρόπο μας πολλές φορές ότι δεν πορευόμαστε με τον Χριστό. Ακόμη και ο αγώνας μας γίνεται με έναν εγωκεντρικό τρόπο. Εγώ τα κατάφερα και νίστεψα. Εγώ τα κατάφερα και κοινώνησα κάθε Κυριακή τη Σαρακοστή. Δεν το έκανα με τη χάρη του Θεού μέσα μου. Και αν αποτυγχάνω και κάνω αμαρτία, δεν λέω Θεέ μου έκανα αμαρτία, ελέησέ με να διορθωθώ με μια ταπείνωση φυσιολογική. Αλλά τι λέμε, γιατί να πέσω εγώ? Σιγά ρε φίλε, ποιος είσαι εσύ που δεν θα πέσεις? Εδώ πέσαν Άγιοι μεγάλοι, ασκητές, και δεν θα πέσεις εσύ. Αυτό τι δείχνει? Ότι πηγαίνουμε με τις δυνάμεις μας, μόνοι μας. Έτσι πάμε και στο γάμο και τα κάνουμε μουσκεμα. Έρχεται λοιπόν η Εκκλησία και μας λέει, παιδιά, πετάξτε τις μάσκες. Αντικρίστε ο ένας τον άλλον κατάματα. Και αντικρίστε και οι δυο. Πάντοτε μιλάω για το ζευγάρι. Τα παιδιά είναι καρπός. Η οικογένεια είναι το ζευγάρι και ο Χριστός. Μετά έρχονται τα παιδιά. Κοιτάξτε το Χριστό και οι δυο κατάματα. Και πείτε του, χωρίς εσένα ούτε την αγαπάω, ούτε με αγαπάει, ούτε μπορούμε να είμαστε ερωτευμένοι, ούτε μπορούμε να κάνουμε χωριό, ούτε μπορούμε να συνεννοηθούμε για τα απολύτως απαραίτητα. Γι' αυτό, Χριστέ μου, σε χρειάζομαι να μπαίνεις διαρκώς στη μέση. Να μου υπενθυμίζεις ότι είναι δώρο η γυναίκα μου, δικό σου σε μένα, και σε εκείνη ότι εγώ είμαι δώρο για αυτήν. Και αν έρθουν και τα παιδιά να τα αντιμετωπίζουμε ως δώρα δικά του. Και όταν με αυτόν τον τρόπο πορεύεται το ζευγάρι, τότε πραγματικά η οικογένεια, που δεν είναι τέλειοι άνθρωποι που την απαρτίζουν, τελειοποιείται. Βαδίζει με βαθμούς προόδου πολύ γρήγορους. Αν όμως η οικογένεια είναι ένα εγωκεντρικό άθλημα, ένα μέσον για να επιδεικνύω πόσο καλός νοικοκύρης είμαι, τότε την έχουμε πατήσει. Έρχονται πολλές φορές μανάδες, παραπονούνται για τα παιδιά τους. Εγώ το πήγαινα στην εκκλησία, το πήγαινα στο κατηχητικό, ήταν παπαδάκι στο ιερό, και τώρα δεν πατάει στην εκκλησία. Δεν μπορείς εύκολα να το πεις, σε μια ομιλία το λες πιο εύκολα, γιατί δεν πάει προσωπικά στον άλλο να τον επληγώσει. Εσύ το πήγαινες, το παιδί πρώτον ήθελε. Δεύτερον,
άφησες περιθώριο στο Χριστό να δράσει? Ή τα έκανες όλα εσύ γι' αυτό και στο τέλος μόλις πήρε τα πάνω του σου λέει άντε τώρα μάνα τράβα στην άκρη γιατί θέλω κι εγώ να κάνω τα δικά μου. Και τι είδε από σένα και από τον πατέρα του? Το πήγαινε στην εκκλησία, το πήγαινε στο ιερό. Όταν γύρναγε στο σπίτι, μήπως άκουγε ψέματα? Μήπως άκουγε κατηγόριες του ενός για τον άλλον? Μήπως άκουγε κατηγόριες για τους άλλους χριστιανούς που δεν είναι τόσο καλοί σαν και εμάς? Οπότε το παιδί σου λέει τι να κάνω εγώ με δάφτους, δεν είναι καλοί άνθρωποι. Και ψάχνει να βρει άλλους. Μήπως καμιά φορά έβλεπε τον πατέρα ο οποίος τύχανε να είναι έμπορος να κάνει τις εμπορικές συναλλαγές του με έναν τρόπο έτσι που έχει καπατσοσύνη και λίγο πονηρία? Μήπως έβλεπε τη μάνα ομοίως να κάνει τα ίδια και γι' αυτό δεν στάθηκε μέσα στην εκκλησία? Όλα αυτά έχουν να κάνουν με τον τρόπο που χτίζουμε την οικογένειά μας. Όλα αυτά έχουν να κάνουν με τον τρόπο που στεκόμαστε απέναντι στο Θεό και ο ένας απέναντι στον άλλον. Και εδώ είναι αυτό που πρέπει να μας προβληματίσει. Για να έχουμε, όπως είπανε στον τίτλο εδώ οι πατέρες που μας τον βάλανε, μια καλύτερη οικογένεια, χρειάζεται να καταλάβουμε πρώτα απ' όλα ότι η οικογένεια που θέλουμε να φτιάξουμε θα πρέπει να είναι προθάλαμος της Βασιλείας του Θεού. Δεν θα είναι ένας κοινωνικός θεσμός. Κοινωνικός θεσμός είναι και οικογένειες από τον πολιτικό γάμο, είναι και οικογένειες που προκύπτουν νέες μορφές οικογένειας από τους ομοφυλόφιλους και αυτή η οικογένεια τη λένε, το περάσαν και νομικά τελείωσε, σιγά. Αλλά αυτό είναι ένας κοινωνικός θεσμός. Μυστήριο δεν μπορεί να είναι ποτέ. Προθάλαμος για τη Βασιλεία του Θεού δεν μπορεί να είναι. Χρειάζεται ο Χριστός. Και χρειάζεται και η δική μας διάθεση να είμαστε με τον Χριστό. Καταλάβατε πώς διαφοροποιούνται τα πράγματα. Και καλώς ίσως κοπτόμασταν τους περασμένους μήνες για το νομοσχέδιο αυτό που ήρθε και επιβλήθηκε στη χώρα μας. Καλώς ίσως κοπτόμαστε και για τη woke agenda που είχε επιβληθεί, τώρα το αλλάζουν και λίγο λόγω αλλαγής του Προέδρου της Αμερικής. Αλλά αν είχαμε λίγο νωρίτερα αρχίσει να κοπτόμαστε για την κρίση που ζούμε εμείς οι ίδιοι, γιατί δεν ζούμε μια εν Χριστώ οικογένεια, ίσως αυτά θα τα είχαμε προλάβει. Τρέχουμε συνήθως μετά τις εξελίξεις, όλοι μας, και οι κληρικοί καμιά φορά, και αρχίζουμε και λέμε, οι Μασόνοι, οι Εβραίοι, το σύστημα, λες και εμείς δεν είμαστε μες στο σύστημα, λες και εμείς δεν είμαστε το σύστημα πολλές φορές. Ή έτσι, μπήξε ή δείξε, πάντα όλοι φταίνε. Αλλά εγώ δεν έχω να παρουσιάσω κάτι καλό στο παιδί μου. Οπότε πώς θα έχουμε καλή οικογένεια και θα έχουμε και καλύτερη οικογένεια αν εγώ δεν κάνω τώρα την αρχή. Αν εγώ δεν παρατήσω το δικαίωμά μου. Καμιά φορά τους το λέω και λίγο να γελάσετε γιατί ξέρω ότι αυτά είναι λίγο επώδυνα που λέμε. Οι άντρες έχουν ένα ποιηματάκι εγκολποθεί ως τρόπο ζωής. Πίτσα, μπυρίτσα, κιλίτσα και μάτς. Έτσι. Μόλις μπουν στο γάμο σου λέει τώρα εντάξει πρέπει να ζήσω σαν άντρας. Βάζω το μάτς να το δω, μέσα κλαίνουν τα παιδιά, η γυναίκα έχει φρικάρει τελείως, παραγγέλνω μια πίτσα, παίρνω και μια μπυρίτσα, κάνω και κιλίτσα και φαλακρίτσα καμιά φορά, παίρνουν τα χρόνια και εντάξει είμαι άρχοντας. Πασά στα Γιάννενα έτσι. Οι γυναίκες έχουν άλλα πραγματάκια. Κομμωτήριο, νυχούδες, λοιπόν και μετά τα παιδιά άγχος, αρχίζουν και γκρινιάζουν στα παιδιά συνέχεια σε σημείο που φτάνουμε να τους πούμε εμείς πνευματικοί παιδί μου μην ασχολείσαι με τα παιδιά, άστα γιατί ασχολούνται με γκρίνια. Και αυτό γιατί δεν έχουν την επαφή με τον άντρα τους. Γιατί έχουν χάσει, ο ένας είναι από εδώ, ο άλλος είναι από εκεί, μην ανακατεύεσαι στα πόδια μου λέει ο ένας, μην ανακατεύεσαι στα πόδια μου λέει ο άλλος. Τα παιδιά είναι μέσα στα πόδια τους και δεν ξέρουν που είναι, ούτε τα παιδιά ούτε οι ίδιοι και ζούμε βίους παράλληλους. Μέχρι να σηκωθούν τα παιδιά να φύγουν, μπας και βρουν την υγεία τους. Αυτή είναι η πραγματικότητα της οικογένειας, σε μεγάλο ποσοστό. Και εμείς καλούμαστε, όσοι είμαστε εδώ τουλάχιστον,
Είτε έχουμε κάνει οικογένεια, είτε θα κάνουμε, βλέπω κάποια παλικάρια και κάποιες κοπέλες, να τα κάνουμε λίγο καλύτερα. Να μην είμαστε έτσι. Έλεγε πολύ ωραία σε ένα έτσι βιβλίο πρόσφατο ο πατήρ Θεμιστοκλής ο Μουρτζανός, το ξεχώρισε αυτό το πράγμα, από την Κέρκυρα ο παππούλης αυτός, ότι συνήθως τα παιδιά μας, ξέρετε τι λέμε, τι να μην κάνουν. Μην πάρεις ναρκωτικά, μην πιείς, μην βγεις, μην ξενυχτήσεις, μην κάνεις αυτό. Αν είμαστε χριστιανοί θα τους πούμε μην κάνεις αυτή την αμαρτία, μην κάνεις την άλλη αμαρτία, μην κάνεις την άλλη αμαρτία. Ποτέ δεν τους είπαμε κάντε αυτό. Και αυτό το κάντε αυτό να είναι κάτι καλό που θα τους το προτείνουμε και θα το ζούμε κι εμείς. Δηλαδή αν μας βλέπουν τα παιδιά να προσευχόμαστε, λέτε δεν θα κάνουν ποτέ προσευχή. Ακόμη και αν αντιδράσουν, κάποια στιγμή θα ανακαλέσουν αυτή την παράσταση από μέσα τους και θα την επαναλάβουν. Αν μας δουν να είμαστε ελεήμονες, λέτε τα παιδιά μας να μην γίνουν ελεήμονες. Αν δεν το βλέπουν, πρόσεχε, μη χάσει τα λεφτά σου τους λέμε που σου δώσα χαρτζηλίκι για το σχολείο. Βάλτε τα καλά στην τσέπη. Σπάνια θα ακούσει κάποιον να πει άμα είναι κανένα άλλο παιδάκι που δεν έχει, πάρ' του κι αυτού κάτι. Δεν ξέρω, το έχει πει καμιά μάνα εδώ πέρα στο γιο της ή στην κόρη της. Σπάνιο. Ούτε παλιά ούτε νέα. Άστα. Λοιπόν, σπάνια. Και αυτό βλέπετε τι γίνεται. Έχει τα αποτελέσματα που έχουμε σήμερα. Έχουμε λοιπόν ανάγκη αλλαγής. Αυτός ο καιρός του κατανυκτικού τριωδίου και της Αγίας και Μεγάλης Τεσσαρακοστής μας καλεί σε μετάνοια. Και η μετάνοια για την οικογένεια, επαναλαμβάνω, είναι και νηστεία, είναι και προσευχή, είναι και εξομολόγηση, είναι και Θεία Κοινωνία και εκκλησιασμός και λίγο παραπάνω προσευχή, αλλά κυρίως είναι αλλαγή στην πράξη. Να τα κάνω λίγο διαφορετικά. Αν είμαι ευέξαπτος και θέλω με τα νεύρα μου και με το θυμό μου να επιβάλλομαι, να πω θα δαγκώσω τη γλώσσα μου, δεν θα βγάλω από μέσα μου αυτό που αισθάνομαι. Ας πάει έξω ο άντρας ή η γυναίκα που θύμωσε, να κάνει 3-4 γύρους στο τετράγωνο, να του φύγει έντες και μετά σε έρθει μέσα και να πει τι κάνεις αγάπη μου, καλά είσαι, πώς πήγε η μέρα σου. Απλό δεν είναι. Είναι κανένα σκητικό κατόρθωμα. Κι όμως αυτό το πολύ απλό δεν το κάνουμε. Δεν το κάνουμε. Γιατί εκείνη την ώρα έρχεται ο πονηρός και σου λέει βγάλε τη δύναμη που έχεις από μέσα σου. Δεν θα αφήσεις να σε πατήσει ο άλλος. Ή το άντρας ή τη γυναίκα, καταλαβαίνετε. Και γίνεται τι αυτό το, πώς το λένε το ηφαίστειο στη Σαντορίνη έχει ένα κολόμπο, πώς το λένε. Το κολόμπο οχριά μπροστά στο ηφαίστειο που γίνεται μέσα στο σπίτι. Αυτή τη μετάνοια πρέπει να δείξουμε. Πρέπει να πάψουμε να κάνουμε πολύ το δάσκαλο στα παιδιά μας. Να ακούσουμε και λίγο. Ξέρετε τι δάσκαλοι είναι τα παιδιά μας. Ξέρετε πόσα μας διδάσκουν. Δεν τα ακούμε, μόνο λέμε. Και εγώ το κάνω αυτό και το έχω κάνει. Ας κάνουμε αυτή τη μετάνοια. Ας κάνουμε αυτή την αλλαγή και να δείτε για πότε μεταμορφώνεται σε πολύ σύντομο χρονικό διάστημα πρώτα απ' όλα η ατμόσφαιρα μες στο σπίτι μας. Αυτό που κινείται μες στο σπίτι πάβει να είναι το εγώ μου, το υπερφύαλο, το υπερτροφικό και αρχίζει και κινείται ένα άλλο πνεύμα, πιο ταπεινό, πιο ήσυχο, πιο αγαπητικό που είναι το πνεύμα του Χριστού. Και εκεί τότε δεν χρειάζεται να λες τον άλλον έλα στην εκκλησία, μην έρθεις στην εκκλησία, νίστεψε, κάνε, ράνε, δεν χρειάζεται. Από μόνο του μιλάει. Κοινωνάει το Χριστό μέσα από αυτό που κυριαρχεί στο σπίτι. Και θα έρθει η ώρα που θα πάει και στο Άγιο Ποτήριο και το παιδί μας και ο άντρας μας. Έχουμε και αυτό καμιά φορά. Δεν έρχεται η γυναίκα μου στην εκκλησία, δεν έρχεται ο άντρας μου στην εκκλησία. Εγώ ο μάρτυρας είμαι που πάω στην εκκλησία, που είμαι ο καλός, που είμαι δεν ξέρω κι εγώ τι, εκείνος ο ομολογητής, ο Όσιος με το Φωτοστέφανο και ο άλλος είναι ο διάβολος που έχω δίπλα μου. Και το λέω κιόλας στο πνευματικό και καμιά φορά κι εμείς είμαστε λίγο ανόητοι. Αχ, τι τραβάς κι εσύ παιδί μου, υπομονή. Τι πάει να πει υπομονή. Μπορεί να κάνει ο άλλος υπομονή με αυτόν και να μην το ξέρουμε. Και να του πρίζει το σηκώτη του ανθρώπου που έχει δίπλα του.
και να του λέει, έλα, πήγαινε στην εξία, ξέρεις ο Παπαγιώργης είναι καλός, να έρθεις να τον ακούσεις, άσε με και εσύ. Και ο Παπαγιώργης σου λέει, άσε με, άμα θέλω θα έρθω. Αλλά τα κάνουμε λίγο ανάποδα τα πράγματα. Ήπια λοιπόν, μαλακά, ταπεινά, αγαπητικά, λίγο προσευχούλα και λίγο περισσότερη πράξη. Και λίγο περισσότερη πράξη. Να κάνω πίσω. Αυτό το να κάνω πίσω, τι σπουδαίο πράγμα είναι. Να μην περάσει το δικό μου. Πολύ σπουδαίο πράγμα. Μα θα περνάει το αλουνού συνέχεια. Και τι έγινε. Και τι έγινε. Εσύ θα περάσεις καλά. Αν θα περνάει το αλουνού συνέχεια, εσύ θα περνάς καλύτερα από τον άλλον. Γιατί αυτός που είναι ο εγωιστής και επιβάλλει, αυτός έχει πιο πολύ άγχος, πιο πολύ ταραχή, πιο πολύ ανησυχία εσωτερική. Αυτός που έχει πάρει απόφαση ότι θα κάνει ταπείνωση, ησυχάζει. Τα διαβάζουμε στο γεροντικό. Τα διαβάζουμε για τους μοναχούς και λέμε πω τι ωραίο ο Άγιος Παΐσιος στη σειρά έκανε τον ταπεινό όταν του τάψαλε ο πρωτοσύγγελος στις Κονίτσες. Το είδατε το χτεσινό το σύριαλ. Λοιπόν, εγώ το παρακολουθώ, μ' αρέσει. Ναι, άντε κάνει και εσύ όμως λίγη ταπείνωση. Όταν θα σου την πει ο δικός σου πρωτοσύγγελος αν είσαι παπάς, ή όταν θα σου την πει η πεθερά σου, η γυναίκα σου, ο άντρας σου. Όχι να λέμε για τον Άγιο Παΐσιο ότι καλός ήταν και να κάνουμε τα αντίθετα. Εκεί είναι. Αυτό στην καθημερινότητα. Δεν χρειάζονται τεράστια πράγματα. Τα τεράστια έρχονται σιγά σιγά. Λίγο πηγαίνει το πράγμα. Ξεκινάμε από τα μικρά, από τα καθημερινά και τα φέρνει ο Θεός έτσι που μπορεί να σε αξιώσει τα πιο υψηλά, τα πιο σπουδαία. Έτσι. Με αυτόν τον τρόπο νομίζω ότι η οικογένεια μπορεί να γίνει καλύτερη. Αλλά θα ξεκινήσουμε από την ειλικρίνεια. Εγώ έτσι στα σημερινά που είπαμε, ήθελα να σας πω πιο πολύ για αυτή την ειλικρίνεια. Γι' αυτό ξεκίνησα από τις απόκριες και τα καρναβάλια και τις μάσκες. Να πετάξουμε τις μάσκες για να δούμε ποιοι είμαστε. Γιατί αν δεν δούμε ποιοι είμαστε, δεν θα θεραπευτούμε. Αν ζούμε στην ψευδαίσθηση της ελληνοχριστιανικής οικογένειας, και αν είναι και πολύτεκνη πια, τελείωσε. Τότε είμαστε λίγο πριν την Αγιοκατάταξη. Λοιπόν, τότε δεν υπάρχει καμία περίπτωση να γίνουμε καλύτεροι. Να δούμε ότι έχουμε βαθιά κρίση, πρώτα προσωπική και μετά γενικότερη οικογενειακή και κοινωνική, και τότε θα δούμε πραγματική αλλαγή. Αλλά είπαμε, πρέπει να δούμε την ασθένειά μας. Και λέει, και για να πω και εγώ για έναν ασκητή, για έναν όσιο, ο Άγιος Ισαάκος Σύρος, θα λέγαμε έτσι ο ορισμός του Ορθόδοξου ασκητή, το να γνωρίζει κανείς, λέει, την ιδία ασθένεια είναι ανώτερο από το να συνομιλεί με τους αγγέλους και από το να ανασταίνει νεκρούς. Έτσι λοιπόν μην θεωρήσετε ότι είναι εύκολο αυτό που σας είπα, αλλά με τη χάρη του Θεού μπορεί να γίνει πανεύκολο. Να αρχίσουμε να βλέπουμε ποιοι είμαστε. Πραγματική εικόνα στον καθρέφτη. Και ξέρετε πότε θα είναι πραγματική αυτή η εικόνα του καθρέφτη? Όταν δεν είναι αυτός που έχουμε στα σπίτια, να πάμε μπροστά στην εικόνα του Χριστού και να καθρεφτιστούμε εκεί. Και να πω, αν τώρα είχες εσύ έναν άνθρωπο και με αυτόν τον τρόπο σου επιτίθετο, τι θα έκανες, Χριστέ μου, και τι έκανα εγώ? Εκεί έχουμε πραγματική αποτύπωση του ποιοι είμαστε. Μόνο με τον Χριστό θα συγκρίνεστε. Με κανέναν άνθρωπο, άντε και με τους Αγίους. Μέχρι εκεί όμως. Γιατί την πατάμε, γιατί τη λέμε, εγώ είμαι πιο ψηλός, ο άλλος είναι πιο κοντός. Εγώ είμαι πιο έξυπνος, ο άλλος είναι πιο χαζός. Εγώ τα είπα καλύτερα από τον Παπαγιώργη τον Κατραχούρα. Ο Παπαγιώργης θα λέει, ναι, αλλά εγώ τα κάνω καλύτερα από τον Παπαγιώργη το Σχοινά. Και παραμένουμε στάσιμοι όλοι μας. Ενώ, άμα καθρεφτιστούμε στον Χριστό και στους Αγίους, έχουμε σαφή εικόνα του εαυτού μας και έχουμε και τον τρόπο πώς θα βελτιωθούμε και θα φτάσουμε να τους μοιάσουμε και να φτάσουμε στο ποθητό καθομοίωση, στον αγιασμό και μέσα από την οικογένεια και μέσα από το γάμο και μέσα από την τεκνογωνία και μέσα από όλη αυτή την ευλογημένη έτσι κατάσταση από τον ίδιο τον Χριστό, και τότε θα χαίρεστε που έχετε οικογένεια. Μέχρι τότε βλέπουμε. Αυτά τα λίγα είχα να πω στην αγάπη σας.
για να έχουμε και λίγο χρόνο αν θέλετε να συζητήσουμε.